Με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση σας καλωσορίζω σήμερα στην τελετή των εγγενείων των νέων προσωρινών μας γραφείων. Αυτή η στιγμή έχει ιδιαίτερη σημασία για μας, αφού αποτελεί το επιστέγασμα των πολύχρονων προσπαθειών μας για να αποκτήσει η Μόρφου το δικό της σπίτι, το δικό της ορμητήριο στον αγώνα που κάνει εδώ και μισόν αιώνα στην προσφυγιά. Αν και βρισκόμαστε μακριά από την αγαπημένη μας Μόρφου, την πόλη που αναγκαστήκαμε να αφήσουμε πίσω λόγω της κατοχής, δεν έχουμε χάσει την πίστη μας και το όραμά μας για επιστροφή. Αυτά τα νέα γραφεία, έστω και προσωρινά, θα αποτελέσουν τον πυρήνα των δραστηριοτήτων μας και το φάρο που θα μας καθοδηγεί στο δρόμο του γυρισμού. Η ιστορία μας είναι γεμάτη από δύσκολες στιγμές και προκλήσεις. Οι μνήμες από την πατρίδα μας, οι δρόμοι, τα σπίτια, οι εκκλησιές και οι πλατείες είναι χαραγμένες βαθιά στην καρδιά μας. Κάθε βήμα που κάνουμε εδώ, κάθε απόφαση που λαμβάνουμε, γίνεται με σκοπό να κρατήσουμε ζωντανή αυτή τη φλόγα και την επιθυμία να επιστρέψουμε στα πάτρια εδάφη μας. Σήμερα ανοίγουμε τις πόρτες των νέων μας γραφείων με αίσθημα υπερηφάνειας και ευθύνης. Αυτά τα γραφεία δεν είναι απλά ένας χώρος εργασίας. Είναι ο τόπος όπου θα συνεχίσουμε να σχεδιάζουμε το μέλλον μας, να υποστηρίζουμε τους πολίτες μας και να εργαζόμαστε για την πολυπόθητη λύση του κυπριακού προβλήματος και την επιστροφή στην κατεχόμενη και αγαπημένη μας Μόρφου. Οι συνθήκες που ζούμε δεν είναι ιδανικές. Οι αναγκαστικές μετακινήσεις και οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε καθημερινά μας υπενθυμίζουν συνεχώς την αδικία και τον πόνο της κατοχής. Όμως, η ιστορία έχει δείξει πως οι κοινότητες που μένουν ενωμένες και αλληλέγγυες καταφέρνουν να ξεπεράσουν τις δυσκολίες και να αναγεννηθούν από τις τάχτες τους. Σε αυτά τα νέα γραφεία θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε για τη διαφύλαξη της μνήμης της κατεχόμενης γης μας. Θα είναι ο τόπος όπου θα συντονίζουμε τις προσπάθειές μας για την προστασία της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και της ταυτότητάς μας. Θα είναι το κέντρο των αποφάσεων μας για τον αγώνα μας για επιστροφή και κοινωνική συνοχή των πολιτών μας. Θέλω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου σε όλους όσοι συνέβαλαν στο να γίνει εφικτή η μεταστέγαση του Δήμου Μόρφου σε αυτά τα γραφεία. Η συνεισφορά σας, είτε με εργασία, είτε με την υποστήριξη και την αλληλεγγύη σας, είναι ανεκτήμητη. Θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω το Υπουργείο Εσωτερικών και δι' τον Υπουργό και ειδικά τον αγαπητό φίλο Αντώνη Οικονομίδη, ο οποίος ήταν αρρωγός σε όλη αυτή την προσπάθεια, και φυσικά θέλω να ευχαριστήσω και την απελθούσα κυβέρνηση, αφού οι εισηγήσεις μας και οι προσπάθειες μας αντιμετωπίστηκαν με κατανόηση και προθυμία από το τότε Υπουργικό Συμβούλιο και ενέκρινε το αίτημά μας για παραχώρηση του εν λόγω οικήματος. Ας μην ξεχνάμε όμως ότι αυτός ο χώρος που μοιραστήκαμε με την Ένωση Κατεχομένων Κοινοτήτων Επαρχίας Λευκωσίας, με τους οποίους είχαμε πάντοτε όχι απλά φιλικές, αλλά και αδελφικές σχέσεις και μια εξαιρετική συνεργασία σε όλα τα επίπεδα, είναι προσωρινός. Η καρδιά μας, το όραμά μας, η επιθυμία μας είναι στραμμένα προς τη Μόρφου και τα χωριά της περιοχής μας και σε κάθε γωνιά της κλαβωμένης μας πατρίδας. Κάθε μέρα που περνά, κάθε βήμα που κάνουμε εδώ, είναι μια υπενθύμηση της δέσμευσης μας να επιστρέψουμε στα σπίτια μας, στους δρόμους μας, στα χώματα που μας γέννησαν στα αληθινά δικά μας γραφεία. Η ενότητα και η αλληλεγγύη είναι τα ισχυρότερα όπλα μας. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ένας τον άλλον, να δείχνουμε κατανόηση και αγάπη και να κρατάμε ζωντανή την ελπίδα για επιστροφή. Τα νέα μας γραφεία θα είναι το κέντρο των αγώνων μας, το σημείο εκκίνησης για κάθε προσπάθεια που κάνουμε προς την αναγέννηση της μορφήτικης συνείδησης και της μετάδοσης της αγάπης μας για τη Μόρφου στις νεότερες γενιές που αποτελούν το μέλλον αυτού του τόπου. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι η επιστροφή μας στη Μόρφου δεν είναι απλώς ένας στόχος. Είναι το χρέος μας προς τις επόμενες γενιές. Είναι η δέσμευσή μας να τους παραδώσουμε μια πατρίδα ελεύθερη, δυνατή και ακμάζουσα.
Ας δουλέψουμε ακούραστα προς αυτήν την κατεύθυνση με πίστη και αποφασιστικότητα. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας σήμερα και για την πολύτιμη στήριξή σας. Ιδιαίτερα όμως, ευχαριστώ τον εξοχότατο πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, Νίκο Χριστοδουλίδη, που με προθυμία αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας να τελέσει τα σημερινά εγγένεια. Είμαι σίγουρος ότι με τη βοήθεια όλων σας και την αφοσίωσή σας θα καταφέρουμε να επιστρέψουμε εκεί όπου πραγματικά ανήκουμε. Ενωμένοι θα μπορέσουμε να ξαναχτίσουμε την κοινότητά μας, πάντα με σκληρή δουλειά, αποφασιστικότητα και ανιδιοτέλεια, όπως άλλωστε το έκαναν οι γονείς και οι παππούδες μας, όπως ξέρουν πολύ καλά να το κάνουν όλοι οι μορφίτες και όλοι οι κάτοικοι των κατεχόμενων κοινοτήτων της επαρχίας μας. Με αυτά τα λόγια, σας καλώ να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να συνεχίσουμε τον αγώνα μας για την επιστροφή. Εύχομαι καλή αρχή σε όλους μας, στα νέα μας γραφεία και καλή δύναμη στο κοινό μας αγώνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Στο σημείο αυτό θα προσέλθει